πάντα στη ζωή μου ήθελα να γίνω αρχιτέκτονας. Παρ' όλα αυτά, μεγαλώνοντας στο κτήμα, στην Άουσα, μικρό με πήρε ο πατέρας μαζί, πάντα τελικά ήξερα ότι αυτό θα κάνω. Έτσι. Δόξα τω Θεώ, είμαι τυχερός που έχω μια δουλειά που είναι και πολύ ωραία. Είναι μια δουλειά βέβαια που πρέπει να κοιτάς μπροστά. Είναι μια δουλειά, λέμε ότι φυτεύεις αμπέλι για το εγγόνι σου, δεν φυτεύεις κάνα για το γιο σου, ας πούμε. Είναι μια δουλειά που από τη φύση της θέλει συνέχεια, συνέπεια και επιμονή. Άρα όλα αυτά προϋποθέτουν ότι δίνεις τη σκητάλη από τη μια γενιά στην άλλη. Βαρύ, πολύ θα έλεγα. Ίσως να ήμουν πάρα πολύ καλός αρχιτέκτονας. Το κτήμα εδώ στο Γιαννακοχώρι φυτεύτηκε μεταξύ 68 και 72 σε μια προσπάθεια του πατέρα μου τότε να αναπτύξει την αμπελουργία στην Άουσα. Ήταν μια εποχή που μάλλον το αμπέλι έχανε έναντι του ροδάκινου και έτσι έπρεπε πρώτον να αποδείξει ότι ο ίδιος είναι αμπελουργός και εινοποιός, αλλά κυρίως πάντα πίστευε ότι ένα καλό κρασί φτιάχνεται στον οποίο, ενώ ένα μεγάλο κρασί φτιάχνεται στο αμπέλι. Έτσι λοιπόν πήρε φυτά από το Αμίντεο, εκείνη η καταγωγή μας, εκεί αγοράζαν πολλά σταφύλια στην δεκαετία του 50 ο παππούς μου και φύτεψε το αμπέλι τότε. Το αμπέλι αυτό είναι 500 στρεμμάτων, είναι φυτεύτηκε στην αρχή μόνο με ξινόμαυρο και πέρασε μία περίοδο τη δεκαετία του 90 όταν φυτέψαμε λίγο σειρά και λίγο μερλό. Θεωρώ το σειρά στην περιοχή έδωσε ό,τι καλύτερο και μετά μια δεύτερη περίοδο αναμπέλωσης μεταξύ 2002 και 2006 όταν στην ουσία ανανεώσαμε ένα πολύ μεγάλο μέρος των ξινόμαυρων. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό εδώ στο κτήμα είναι ότι στην ουσία είναι ένα ανάγλυφο όλης της περιοχής της ζώνης της Νάουσας. Θα λέγαμε δηλαδή ότι όλα τα διάφορα τερουάρ της Νάουσας τα βρίσκουμε στο κτήμα. Αυτό που κάνει το κτήμα επίσης πολύ ιδιαίτερο είναι βρίσκεται από τα 120 μέτρα περίπου μέχρι τα 300 στους πρόποδες του Βερμίου και είμαστε πολύ τυχεροί, έχουμε ένα αεράκι το βραδάκι το οποίο κατεβαίνει από το Βέρμιο και έτσι δημιουργεί μια πολύ μεγάλη διαφορά θερμοκρασίας μεταξύ νύχτας και μέρας. Έχουμε ζεστές μέρες, το κλίμα είναι καθαρά μεσογειακό, αλλά έχουμε ωραία δροσερά βράδια. Στην Άουσα, ακόμα και τον Αύγουστο, θες ένα πουλοβεράκι. Αυτό στρεσάρει τα φυτά όλη την ημέρα, αλλά έτσι έχουν τότε να ξεκουραστούν το βράδυ, να το πω έτσι, και να συνεχίσουν την ορίμανσή τους. Το κτήμα είναι χωρισμένο σε 35 διαφορετικά κομμάτια. Κάθε κομμάτι ενοποιείται λίγο πολύ χώρια και ανάλογα σε όξινα εδάφη παίρνουμε αρώματα, σε πιο βαριά εδάφη παίρνουμε σώμα, και έτσι έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε το χαρμάνι στο τέλος, που εκεί αν θέλετε είναι και η τέχνη του εινοποιού. Εκεί εμείς προσπαθούμε το αμπέλι να το αφήσουμε να τρέξει όσο μπορεί μόνο του, δεν επεμβαίνουμε ούτε στον οποίο τόσο πολύ. Στο τέλος το κομμάτι του χαρμανιού είναι εκεί που επεμβαίνουμε. Το κτήμα Κυριάννη, εκτός από την Άουσα, έχει και το κτήμα Κυριάννη στο Αμίντεο. Το 2000 αγοράσαμε τον αμπελώνα της Σαμαρόπετρας, το χωράφι της Σαμαρόπετρας μάλλον, όπου έγινε και ένα αμπέλι με κυρίως λευκές ποικιλίες. Η λογική ήταν ότι κάνουμε τα ερυθρά στην Άουσα και τα λευκά στο Αμίντεο. Αντικειμενικός σκοπός είναι να φτιάξουμε ένα μεγάλο ξινόμαυρο. Θεωρούμε ότι το ξινόμαυρο είναι μία από τις ευγενείς ποικιλίες του κόσμου. Θεωρούμε ότι έχει μεγάλη δυναμική.
Δεν την έχουμε βρει ακόμα. Θα λέγω ότι είμαστε στο 30-40% από εκεί που μπορούμε να είμαστε. Απλά πια ξέρουμε την κατεύθυνση, βλέπουμε το φως στο τούνελ. Οι αγορές του εξωτερικού είναι ιδιαίτερα σημαντικές, γιατί καταρχήν το ρίσκο σου μικραίνει, γιατί έχεις πιο πολλές αγορές. Δεύτερον, το όνομά σου ανεβαίνει. Τρίτον, μην ξεχνάμε ότι όλοι οι οποίοι έχουν μικρή ματαιοδοξία και η διεθνή καταξίωση είναι σημαντική για όλους. Έτσι λοιπόν οι ελληνικές εξαγωγές, παρόλο που σαν νούμερο σήμερα δείχνουν ότι πάνε μειούμενες, το σίγουρο είναι ότι έχει μια πολύ μεγάλη δυναμική. Η δυναμική αυτή ξεκινάει καταρχήν από τις ελληνικές ποικιλίες. Δεύτερον, τα ελληνικά κρασιά είναι πολύ, αυτό που λένε οι Αμερικάνοι, food friendly, δηλαδή πολύ φιλικά στο φαγητό. Τώρα, τι κάνουμε γι' αυτό? Έτσι, εκεί θεωρώ ότι για πρώτη φορά, και τολμώ να πω ότι η κρίση έχει βοηθήσει, οι Έλληνες παραγωγοί έχουν γίνει πιο εξωστρεφείς, έχουν αρχίσει να ταξιδεύουν, έχουν αρχίσει να απαντάνε mails, είχαμε και τέτοια θέματα, έχουν αρχίσει πια να βλέπουν έξω τα σύνορα και το πιο σημαντικό απ' όλα, έχουν αρχίσει να δουλεύουν μαζί. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να αρχίσουμε να μιλάμε την ίδια γλώσσα, να λέμε τα ίδια πράγματα, άρα να περνάμε ένα κοινό μήνυμα.